Άντε και το χρόνο. Τι λέμε, όχι αριστούργημα. Αυτό είναι. Sorry. Το έφαγα όλο. Έχω, τώρα τι να πω, καρύδι, κανέλα, γαρίφαλο, κάπου εκεί στην άκρη της γλώσσας μοσχοκάριδο, μία επίευση. Άντε γεια. Λοιπόν, αυτό φτιάξαμε και το χρόνο. Καλησπέρα σας! Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του και το κορίτσι περιμένει να πω το όνομά της και με τη Λίζα. Έλα, είναι έτοιμη. Ορίστε και η Λίζα. Λοιπόν, καλώς ήρθατε πάλι. Καλωσορίζω καινούριους φίλους. Ναι, εντάξει, θα ηρεμήσει τώρα. Είναι το κλασικό της, το σταριλίκι. Λοιπόν, και καλωσορίζω καινούριους φίλους που αυξήθηκαν επίσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Και ξεκινάμε τα γιορτινά μας βίντεο. Έβαλα τι ποδιά. Λοιπόν, έβαλα και τις πιάστρες οι οποίες είναι χριστουγεννιάτικες. Επίσης οι πετσέτες και όλα τα παρελκόμενα. Λοιπόν, και ξεκινάμε την γιορτινή μας περίοδο με τα μελομακάρονα, τα οποία φέτος έχω 2 συνταγές αυτή τη στιγμή στο κανάλι. Λοιπόν, αλλά δεν διαφέρουν σημαντικά αυτά τα 2, ούτε το τρίτο θα σε ένα σημείο μόνο διαφέρει, είναι ότι θα τα κάνω επιτέλους μία φορά κι εγώ γεμιστά. Είπα να το κάνω γεμιστά. Παλιά κάποτε είχα φτιάξει ισλί, τα οποία είναι γεμιστά, είναι τα μικροασιάτικα μελομακάρονα. Λοιπόν, όμως είναι λίγο χρονοβόρο και δεν ξέρω αν θα προλάβω να σας τα δείξω αυτό. Αυτό είναι σε άλλο χρόνο. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε να σας πω όλα τα υλικά. Φύγαμε. Λοιπόν, και για να ξεκινήσουμε, πρώτα πρέπει να φτιάξουμε σιρόπι οπωσδήποτε για να κρυώσει, γιατί όπως καλά ξέρουμε, ζεστά μελομακάρονα, κρύο το σιρόπι. Οπότε πάμε από εκείνη τη μεριά να σας πω τα υλικά, να φτιάξουμε το σιρόπι και θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, και για να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τα μελομακάρονά μας, πρώτο πρέπει να ετοιμάσουμε το σιρόπι μας. Βάζω ένα μικρό κατσαρολάκι. Εδώ έχω 2 κούπες ζάχαρη. Βάζω μέσα. Και εδώ έχω 2 κούπες νερό. Βάζω μέσα 2 ξυλάκια κανέλα. Και 3 γαρίφαλα. Και ένα μικρό πορτοκάλι που το έχω κόψει στα 2. Έχω βάλει σε μεγαλύτερη κατσαρόλα γιατί εκεί ήταν οριακά και να μην πάθουμε καμία ζημιά πάνω στο μάτι, γιατί όταν έχει ζάχαρη ξέρετε πως καίεται η ζάχαρη. Λοιπόν, έχω βάλει λοιπόν σε μεγαλύτερη κατσαρόλα, πάλι λέω 2 κούπες ζάχαρη, 2 κούπες νερό, ένα πορτοκάλι κομμένο στα 2, 2 ξυλάκια κανέλα, φαίνεται 3 αλλά είναι φλίδα, δεν είναι ξυλάκια, είναι 2. Λοιπόν, και 3 γαρίφαλα και περιμένουμε να βράσει. Από τη στιγμή που άρχισε να βράζει, κλείνω το μάτι και αφήνω 2 λεπτά
σε κλειστό μάτι. Πέρασαν 2 λεπτά, βγάζω την κατσαρόλα, αφήνω λίγο να ηρεμήσει για να του προσθέσω 200 ml μέλι. Λοιπόν, έχει ηρεμήσει λίγο το σιρόπι μας και βάζω μέσα τώρα όλο το μέλι. Και ανακατεύω, δεν βγάζω ακόμα κανέλα, γαρίφαλο και πορτοκάλι. Θέλω να δώσει ακόμα περισσότερη γεύση, δηλαδή να κρυώσει μαζί με το σιρόπι. Λοιπόν, το έχω ανακατέψει, είναι το μέλι μέσα και αφήνω όπως είναι να κρυώσει το σιρόπι. Για τη σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 4 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 2 κούπες σιμιγδάλι ψηλό, 1 κούπα φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, 2 κούπες λάδι. Εγώ έχω ανακατέψει 1 κούπα ελαιόλαδο και 1 κούπα σπορέλαιο, μισή κούπα ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, ξύσμα από 2 πορτοκάλια, 1 κουταλάκι του γλυκού σόδα, 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο, 1 πρέζα μοσχοκάριδο τριμμένο, αν δεν σας αρέσει μην το βάλετε, και 1 κουτάλι του γλυκού baking powder. Αυτά είναι τα υλικά μας. Επίσης θα χρειαστούμε προς το τέλος καρύδια. Εγώ θα φτιάξω φέτος γεμιστά μελομακάρονα, οπότε εδώ έχω για να το γεμίσω και αυτό για να το πασπαλίσω στο τέλος. Είναι γύρω στα 200 γραμμάρια. Και για να ξεκινήσουμε πρέπει να κοσκινήσουμε το αλεύρι. Λοιπόν, βάζω στο περιβόητο κοσκινάκι που λέμε. Λοιπόν, βάζω το αλεύρι και κατευθείαν θα βάλω και 1 κουταλάκι του γλυκού baking powder μέσα και θα κοσκινήσω. Είπα ότι όταν κάποια στιγμή βλέπετε ότι μένουν κάποια κομματάκια πάνω στα σίτα, αυτό είναι το κιτρικό οξύ από baking powder. Μην το πετάτε, θα το βάλετε στο αλεύρι. Ωραιότατα. Τα παιδεία παίζει, είπαμε. Λοιπόν, κοσκινίζω όλο το αλεύρι και ξανά ανοίγουμε την κάμερα. Εδώ στο κοσκινισμένο αλεύρι προσθέτουμε 2 κούπες σιμιγδάλι ψηλό και το ανακατεύουμε. Λοιπόν, καλύτερα θα το κάνω με αυγοδάρτη. Και αυτά είναι τα στερεά μας υλικά. Ωραία. Ανακατέψαμε λοιπόν τα στερεά μας υλικά και το βάζουμε στην άκρη να ξεκινήσουμε τα υγρά μας υλικά. Φεύγει, πάει στην άκρη. Και πάμε τώρα να ετοιμάσουμε όλα τα υγρά μας υλικά. Μέσα σε 1 κούπα φρεσκό στημένο χυμό πορτοκάλι βάζω
ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα μαγειρικής. Ανακατεύω και το ρίχνω σε ένα μπολ. Ρίχνω μισή κούπα ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, ανακατεύω. Ρίχνω 2 κούπες λάδι, είπα εδώ είναι μία κούπα ελαιόλαδο και μία κούπα σπορέλαιο. Μαζί με αυτά ρίχνω ξύσμα από 2 πορτοκάλια. Και αρχίζω και προσθέτω τα καρικεύματα. Ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο και μία πρέζα μικρή μοσχοκάριδο, το οποίο μπορείτε να το παραβλέψετε αν δεν σας αρέσει. Ανακατεύομαι καλά και τα υγρά μας υλικά είναι έτοιμα και πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, και τώρα θα βάζουμε τα υγρά μας υλικά μέσα σε στερεά και θα το ανακατεύουμε. Αυτό έχει μείνει. Θα το βάλω έτσι γιατί με βολεύει καλύτερα το δεξί χέρι να είναι εδώ. Και βάζω σιγά σιγά. Και το ανακατεύω. Τα υλικά που σας δίνω είναι ακριβώς, δεν θα χρειαστεί να προσθέσετε ούτε υγρά, αλλά ούτε και τα στερεά. Θα πάρει όλο το αλεύρι. Πολλές κυρίες με ρωτάνε για αυτή την κουτάλα. Αυτή η κουτάλα είναι δανέζικο ανακατευτήρι, να το πω έτσι. Εγώ το έχω πάρει από το Amazon, αλλά ξέρω ότι το Zara Home είχε βγάλει μία συλλογή, την οποία ονόμασε Artisan και ήταν για τέτοιες δουλειές, δηλαδή για ζαχαροπλαστική μέσα στο σπίτι, και αυτό ήταν μέσα στην συλλογή. Βοηθάει μέχρι κάποιο σημείο, έτσι, δεν είναι ότι θα σας κάνει εύκολη τη δουλειά. Στο πρώτο στάδιο, ναι. Μετά όμως πρέπει να αλλάξουμε. Εγώ, ας πούμε, τώρα δυσκολεύομαι λιγάκι. Θα βάλω και χέρι τώρα, για να το ανακατέψω. Λοιπόν. Να ξέρετε ότι είναι διπλή δόση αυτή, έτσι. Για τη μία δόση θα χρησιμοποιήσετε ακριβώς τα μισά υλικά. Σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλω το γάντι και θα αρχίζω να ανακατεύω με χέρι. Ωραία. Λοιπόν, έχω βάλει γάντι και συνεχίζω. Ανακατεύομαι καλά. Την υφή την γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, πώς πρέπει να είναι, έτσι. Οπότε προσθέτω και το υπόλοιπο, το τελευταίο. Καλά, περιττό να σας πω ότι μας πάει τη μύτη όλα αυτά τα αρώματα από καρικεύματα χριστουγεννιάτικα.
Λοιπόν, βλέπετε ότι πήρε όλο το αλεύρι και είναι ακριβώς τώρα λίγο ακόμα, δεν χρειάζεται να το ζυμώνουμε, απλά θα τα ανακατέψουμε και θα το αφήσουμε, διότι αν θα το ζυμώνουμε πολύ, βλέπετε ότι δεν βάζω δεύτερο χέρι, το κάνω με ένα χέρι μόνο, κάνω ανακάτεμα, όχι ζύμωμα. Και γιατί όσο περισσότερο θα το ανακατεύουμε, θα αρχίζει να βγαίνει το λάδι και εμείς δεν το θέλουμε αυτό. Έτσι, θέλουμε να είναι μπισκότα, θέλουμε το ζυμάρι μας να είναι μπισκοτένιο. Και βλέπετε ότι το πετύχαμε μια χαρά. Δείτε την υφή, πλάθεται πολύ εύκολα και είναι έτοιμο να αρχίσουμε να πλάθουμε. Αχ, πόσο μυρίζει ωραία. Λοιπόν, δείτε την υφή. Δηλαδή με ένα χέρι πλάθουμε τα μπισκοτάκια. Και πριν ξεκινήσω να πλάθω τα μελομακάρονα, ανάβουμε το φούρνο μας στους 190 βαθμούς χωρίς αέρα. Και ξεκινάω. Παίρνω μία μικρή ποσότητα, εμένα μου αρέσουν τα μικρά, περίπου τέτοιο μέγεθος, δηλαδή λίγο μεγαλύτερο από μέγεθος ενός καρυδιού, έτσι. Θα βάζω μια μικρή ποσότητα καρύδια, σε αυτά εδώ τα καρύδια έχω βάλει 2 κουταλάκια του γλυκού ζάχαρη, δεν έβαλα παραπάνω. Και κάνω ένα βαθούλωμα πάρα πολύ βαθύ και βάζω λίγο από καρύδια μέσα. Κλείνω, κάνω τη φόρμα και το περνάω από το τρίφτη δίνοντάς το δείχνω άλλο ένα και μετά συνεχίζω μέχρι να γεμίσω τις λαμαρίνες και θα σας πω ακριβώς πόσα τεμάχια βγαίνουν από αυτή την ποσότητα που σας έχω δείξει. Λοιπόν, βαθύ λακκούβα, κλείνω και δίνω σχέδιο και συνεχίζω. Μπαίνει η πρώτη λαμαρίνα, καλή μας επιτυχία, για 25 με 30 λεπτά. Βάζω 25 και μετά βλέπω. Καλή μας επιτυχία. Λοιπόν, πέρασαν 30 λεπτά συνολικά, έχουν ψηθεί και βάζουμε την δεύτερη λαμαρίνα. Αυτά βάζω για 30 λεπτά τώρα. Εδώ μας βγήκανε αυτά εδώ. Λοιπόν, και έτοιμα είναι, θα τα βγάλω το χαρτί από εδώ, γιατί θα το σεραπιάσω εδώ. Και θα του βάλω τώρα το σιρόπι το οποίο έχει κρυώσει. Για να δούμε, θα τα πιει.
Λίγο μεγαλούτσικα μου βγήκαν αυτά που είναι με καρύδια, αλλά έχω φτιάξει και άλλες λαμαρίνες λίγο μικρότερα. Εμένα μου αρέσουν πολύ μικρά, δηλαδή πιο μικρά από τις κουραμπιέδες που φτιάχνουμε. Παλιά έκανα catering και Δέσποινα στο ψυχικό. Κάτι πάρα πολύ μικρά μελομακάρονα, δηλαδή έτρωγες μία μπουκιά ήτανε. Λοιπόν, και περιμένουμε τώρα να τραβήξει και σε 3 λεπτά θα τα γυρίσουμε. Λοιπόν, πέρασαν 3 λεπτά και τις γυρνάμε τώρα από την ανάποδη. Κανονικά όλο αυτό που έχει στη λαμαρίνα σιρόπι πρέπει να τα πιούν. Αν δεν θα τα πιούν θα τα μαλώσω. Που σημαίνει ότι είναι πολύ τρυφερά και αφράτα και όχι σαν πέτρα. Κρατάμε 3 λεπτά και αυτά και τα βάζουμε στη πιατέλα. Εντάξει, κάτι πρέπει να φάμε κι εμείς, έτσι. Πρέπει να πιούμε το απογευματινό καφέ και να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, βλέπετε ότι ήπια. Ωραία. Κρατάμε 2 λεπτά και το βάζω στην πιατέλα. Λοιπόν, πέρασαν 30 λεπτά, είναι έτοιμη η δεύτερη λαμαρίνα μας, η οποία είναι αυτή εδώ, μια κούκλα. Λοιπόν, σιροπιάζουμε και αυτά. Αφήνουμε 3 λεπτά και γυρνάμε από την ανάποδη. Αφήνουμε 2-3 λεπτά και θα το γυρίσουμε μετά. Λοιπόν, πέρασαν 2 λεπτά και τώρα θα τα γυρίσω όλα. Πίνουν μια χαρά, βλέπετε. Θα τραβήξουν τώρα και από αυτή τη μεριά και θα το βάλουμε σε μια πάρα πολύ όμορφη καινούρια πιατέλα που έχω αγοράσει εφέτος. Πάρα πολύ ωραία. Έχουν πιει σχεδόν όλο το σιρόπι. Βλέπετε. Ξαναγυρίσω από την άλλη. Βλέπετε ότι έχει πιει όλο το σιρόπι, σχεδόν όλο. Ωραία. Και πάμε να τα βάλουμε τώρα στη πιατέλα. Λοιπόν, και ελάτε να βάλουμε τώρα στη πιατέλα. Θα πασπαλίσουμε λίγο καρύδι από κάτω για να έχουν τα μελομακάρονά μας και από κάτω καρύδι. Και πάμε να τα βάλουμε.
θα το μελώσουμε με λίγο μέλι, φρέσκο. Λίγο, δεν χρειάζεται πολύ γιατί είναι αρκετά γλυκό το γλυκό. Το μελομακάρονο, αρκετά γλυκό το γλυκό. Ωραία, γράψτε το. Λοιπόν, και καρύδια, μπόλικα. Μέλι. Καρυδάκι. Να είναι λίγο ψηλό. Θα βάλουμε αυτό εδώ. Χωράει και άλλο ένα, έτσι και έτσι. Και έτσι. Και το άλλο στη μέση. Μέλι. Καρύδια. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσω. Λοιπόν, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το δοκιμάσω, να το περιμένω μέχρι τα Χριστούγεννα, δεν. Λοιπόν, οπότε, άντε, παίρνω το ένα. Άντε και το χρόνο. Τι λέμε, όχι αριστούργημα. Αυτό είναι. Sorry. Το φάω όλο. Εγώ τώρα τι να πω. Καρύδι, κανέλα, γαρίφαλο, κάπου εκεί στην άκρη της γλώσσας μοσχοκάριδο, μία επίευση. Άντε γεια. Λοιπόν, αυτό φτιάξαμε και το χρόνο και θα πάμε για τις κουραμπιέδες την επόμενη φορά που θα... Άστα. Λοιπόν, φτιάξτε έτσι όπως ακριβώς τα ίδια βήματα που έκανα εγώ. Αν θα ακολουθήσετε δεν υπάρχει περίπτωση να μην φάτε καταπληκτικά μελομακάρονα. Σφραγίδα, Αλμπίνα. Λοιπόν, το μόνο που θα σας πω, επειδή αυτή είναι μεγάλη δόση, διπλή, δηλαδή αν θέλετε λιγότερο θα βάλετε ακριβώς τα μισά υλικά από αυτά που έχω βάλει εγώ. Λοιπόν, και εδώ τελειώνουμε και αυτό το βίντεο και ξεκινάμε τα βίντεο με προτάσεις, εδέσματα για χριστουγεννιάτικο και πρωτοχρονιάτικο τραπέζι και ελπίζω να μοιράζεστε τα βίντεο με τους φίλους σας
Και αν σας άρεσε πραγματικά η συνταγή, περιμένω τα like και εγγραφές εννοείται. Και ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κότετς του και περιμένει και την Λίζα. Έλα Λίζα, έλα. Από μένα και το οπερατέρ. Γεια σας, μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας. Μουσική του Καραγίδη Θανάση και στίχη της Λίνας Νικολακοπούλου.